Η Αχιρένια. Μια ιστορία από την Αγγλία. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε ένας ηλικιωμένος άντρας με τις τρεις κόρες του. Η γυναίκα του είχε πεθάνει και είχε έρθει η ώρα για τις δύο μεγαλύτερες του κόρες να παντρευτούν. Τζούλια, μεγάλη μου κόρη, πες μου, τώρα που θα μου φύγεις, πόσο με αγαπάς και με τιμάς. Πατέρα, είσαι μέσα στην καρδιά μου από την πρώτη μέρα που ήρθα στη ζωή. Σ' αγαπώ όπως αγαπώ τη ζωή μου. Θα πάρεις για πρίκα σου γη και χρυσό, κόρη. Εσύ, Μαρία, πόσο με έχεις αγαπήσει. Πατέρα, μου έδωσες όλα όσα θα μπορούσα να έχω επιθυμήσει. Σ' αγαπάω πιο πολύ από όλο τον κόσμο. Θα πάρεις καλή πρίκα σαν την αδερφή σου. Λοιπόν, αχ μικρή μου, σύντομα θα είσαι η παρηγοριά στα γυρατιά μου. Τι έχεις να πεις για να φτάσεις στην αγάπη των άλλων δύο. Πατέρα, σε αγαπάω. Α, όπως αγαπάει το κρέας του αλάτι. Α, πώς μπορείς να με προσβάλλεις. Με εξαπάτησες με το χειρότερο τρόπο. Ποτέ σου δεν μ' αγάπησες αληθινά. Εισέπρατες την αγάπη μου και με κορόιδευες. Φύγε. Και από αυτή τη στιγμή δεν είσαι κόρη μου. Φύγε. Ο ήχος. Ένα πουλί που κρύβεται στα καλάμια. Κι εγώ μπορώ να το κάνω. Ψάξατε στο δάσος. Ψάξτε ξανά. Πηγαίνετε πιο μακριά. Πιο μακριά. Την έχασα. Α, κοίτα αυτό. Ναι. Α, είναι ωραίο. Ναι, πράγματι. Την έχασα. Τι θες? Μήπως θέλετε βοηθά? Όχι, δεν θέλουμε. Δεν έχω που άλλο να πάω. Μπορώ να κάνω τα πάντα. Δεν θα σας ζητήσω αμοιβή. Παράξενης εσύ. Λοιπόν, ίσως μπορείς να πλένεις κατσαρόλες και να τρίψεις τη γάνια. Αλλά λεφτά δεν έχει. Πρόσεξε, αν δεν μείνω ικανοποιημένη, έφυγες. Ναι, φυσικά. Έλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείς να ξεκινήσεις από αυτά εδώ. Μετά θα πέσουμε για ύπνο. Εσύ θα κοιμηθείς κάτω από το τραπέζι. Α. Και ποτέ δεν θα φύγεις από την κουζίνα. Ποτέ. Κατάλαβες? Πάνω ούτε θα σε δουν ούτε θα σε ακούσουν. Το καλό που σου θέλω. Έλα, ξεκίνα με τις κατσαρόλες. Εγώ θα κοιτάξω το γλυκό. Εσένα, πώς σε είπαμε, εσύ με το αχυρένιο καπέλο, ξύπνα. Ξέρεις τι ώρα είναι. Έχουμε πολλή δουλειά. Πρώτη σου δουλειά, να πας στον κουβά στον Τζόζεφ. Ακολούθησε το μονοπάτι γύρω από τους στάβλους και μην αργήσεις. Μετά θα σου δώσω να φας πρωινό. Ο Τζόζεφ είναι πίσω από εκεί, Δεσποινής. Πρέπει να είσαι καινούρια. Πώς σε λένε? Με φωνάζουν αχυρένια, κύριε. Αχυρένια. Λοιπόν, καλή σου μέρα. Θα
έρθεις μαζί μας να δούμε το χορό, Αχιρένια. Όλος ο καλός ο κόσμος θα είναι εκεί. Θα έχει και μουσική και χορό και απ' όλα. Μας αφήνουν να κοιτάμε. Δεν νομίζω πολύ. Είμαι κουρασμένη. Μα θα χάσεις τα υπέροχα φορέματα και τους όμορφους κυρίους. Και τη δεθάδυνα για να χορέψω με τον νεαρό κύριο. Ωραία, να πας εσύ και να μου τα πεις όλα. Ένδια τρία. Γεια. I can't quite believe it, can hardly conceive it. From all of my troubles, I've come in one bound. I'm smiling and dancing, this feeling's entrancing. My head in the clouds and my feet off the ground. Έχασες μοναδικές στιγμές. Ο νεαρός κύριος γνώρισε μια όμορφη κοπέλα και δεν πήρε τα μάτια του από πάνω της. Χόρευε μαζί της όλη νύχτα. Αλήθεια? Ναι, και είχε υπέροχα μακριά κόκκινα μαλλιά που έλαμπαν στο φως. Ίσως να τη δεις απόψε, έχει κι άλλο χορό. Αχ, όχι, είμαι πολύ κουρασμένη. Πήγαινε εσύ και θα μου τα πεις όλα μετά. Λοιπόν, είχε έρθει. Ναι, και ο νεαρός κύριος δεν χόρεψε με καμιά άλλη. Απόψε είναι ο τελευταίος χορός. Κι αν έρθει πάλι αυτή, τι λες να κάνει ο κύριος? Αναρωτιέμαι τι θα κάνει εκείνη. Δεν θα έρθεις να δεις? Όχι, είμαι πολύ κουρασμένη. Πήγαινε εσύ και θα μου τα πεις όλα μετά. After this night, shall I... Does he really love me now? How can I be sure? How can I know if he's what he seems to be? After the ball, will he still want me? After this night, γιατί αρνείσαι να μου πεις το όνομά σου? Το όνομά μου δεν θα σου πει ποια είμαι. Μα από πού κατάγεσαι? Από ένα μέρος που δεν θα ξαναδώ. Πρέπει να φύγω. Αν δεν σε ξαναδώ, θα πεθάνω. Αν μ' αγαπάς αληθινά, θα με βρεις. Σε παρακαλώ, πάρε αυτό το δαχτυλίδι σαν δείγμα της αγάπης μου. Εδώ είσαι. Έρχομαι. Βρήκαμε τον τόπο. Ο νεαρός κύριος έψαξε παντού για την άγνωστη αγαπημένη του. Άρχισε να απελπίζεται και έχασε την όρεξή του για ζωή. Μαγείρισα! Πρέπει να φτιάξει σούπα για τον κύριο που πεθαίνει από έρωτα για την κοπέλα. Γρήγορα, να τη φτιάξεις αμέσως, η κυρία φωνάζει. Θα τη φτιάξω εγώ, εσείς να φτιάξετε το υπόλοιπο δείπνο. Ναι, γιατί δεν θα προλάβω, έχω κι εγώ πολλές δουλειές. Μόνο να μην την κάψεις, Θα του την πάω όταν την ετοιμάσεις. Η κυρία μου ζήτησε να σιγουρευτώ ότι θα φάτε λιγάκι. Στάσου, ποιος έφτιαξε τη σούπα?
Μα φυσικά εγώ, κύριε. Λες ψέματα. Πες μου ποιος και δεν θα σε τιμωρήσω. Καλά τότε. Την έφτιαξε η Αχυρένια. Πες της να έρθει αμέσως. Πέρασε. Εσύ έφτιαξες αυτή τη σούπα. Ναι, εγώ. Αυτό το δαχτυλίδι πού το βρήκες? Από εκείνον που μου το έδωσε. Μα δεν μπορεί. Δεν είσαι καλά. Συγχώρεσέ με, θα γίνω γρήγορα καλά. Θα μου πεις όμως τώρα ποια είσαι πραγματικά. Θα μάθεις τα πάντα. Τη μέρα του γάμου μας. Υπέροχα, θα είναι ο πιο ωραίος γάμος που έχει γίνει. Θα καλέσουμε τους πάντες. Πολλοί κόσμος παρευρέθηκε στο γάμο. Μαζί και ο πατέρας της Αχυρένιας. Ησυχία μου. Μα τι... τι μαγείρισα. Η Αχυρένια, δηλαδή εννοώ η νεαρή κυρία. Εκείνη μου είπε να μην ρίξω καθόλου αλάτι. Της είπα ότι δεν θα ήταν όστιμο, αλλά μου είπε να το κάνω. Κύριε, λυπάμαι αν η γιορτή μας σας στεναχώρησε. Εμένα να συγχωρείτε. Δεν είχα σκοπό να χαλάσω το γάμο σας. Αλλά θυμήθηκα την κόρη που έχω χάσει. Κάποτε τη ρώτησα πόσο πολύ με αγαπάει και εκείνη απάντησε όσο αγαπάει το κρέας το αλάτι. Ήμουν τόσο χαζός που την άφησα να φύγει από το σπίτι. Νόμιζα, βλέπετε, ότι δεν με αγαπούσε. Και τώρα που δοκίμασα το κρέας αυτό, κατάλαβα ότι με αγαπούσε πιο πολύ από τον καθένα και ότι δεν θα την ξαναδώ ποτέ πια στη ζωή μου. Πατέρα. Κόρη μου. Θησαυρέ μου, εσύ είσαι στα αλήθεια. Πατέρα. Αυτός είναι ο πατέρας μου. Τον έχασα. Και μαζί του έχασα όλα όσα είχα. Όμως μετά βρήκα μια νέα αγάπη που με βοήθησε να βρω την αγάπη που είχα χάσει.